Κύριος της δόξης. Μια εκπομπή της Εκκλησιαστικής Ραδιοφωνίας Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος της Ιεράς Μητροπόλεως και Ιστορίας, η οποία μελετά τη θεοπτία και αναλύει χριστοκεντρικά την Παλαιά Διαθήκη. Την εκπομπή επιμελείται ο πρεσβύτερος πατέρας Γεώργιος Ιωσήφιδης. Αγαπητοί ακροατές, χαίρετε. Παρακολουθεί την εκπομπή «Ο Κύριος της Δόξης», στην οποία μελετάμε χριστοκεντρικά τη θεοπτία στην Παλαιά Διαθήκη. Την προηγούμενη φορά είχαμε σταματήσει στο 25ο κεφάλαιο και μελετούσαμε τη γλώσσα του Θεού. Σήμερα θα ολοκληρώσουμε το κεφάλαιο αυτό με τη θεωρία των ιερών γλωσσών και κατόπιν θα δούμε διαφορετικές ερμηνείες της Παλαιάς Διαθήκης, αλλά και το τι σήμαινε η θεοπτία στην Παλαιά Διαθήκη. Ο Κύριος της Δόξης, κεφάλαιο 25, η θεωρία των γλωσσών. Η θεωρία που διατυπώθηκε κατά το Μεσαίωνα, αγαπητοί ακροατές, ότι δηλαδή υπάρχουν ιερές γλώσσες και μάλιστα, όπως είπαμε και την προηγούμενη φορά, 3 γλώσσες, τα εβραϊκά, τα ελληνικά και τα λατινικά, δεν ισχύει για τον εξής λόγο και από πλευράς γλωσσολογίας. Διότι η πρώτη αποκάλυψη του Θεού δόθηκε στον Αβραάμ. Ο Αβραάμ όμως τι γλώσσα μιλούσε? Ο Αβραάμ ήταν από την Ούρ της Μεσοποταμίας και μετά πήγε στη Χαράν. Οπότε ο Αβραάμ μιλούσε τη γλώσσα των Χαλδαίων. Στη συνέχεια, όταν μετακόμισε και πήγε προς τη Χαναάν, προσέλαβε και στοιχεία από την χανανιτική γλώσσα. Όταν κατέβηκαν οι Εβραίοι στην Αίγυπτο, πήρανε λέξεις και από τη γλώσσα των Αιγυπτίων και έτσι αποτελέστηκε η εβραϊκή γλώσσα. Οπότε η εβραϊκή γλώσσα δεν είναι ιερή γλώσσα, δεν μιλούσε ο Θεός εβραϊκά, αλλά είναι μια γλώσσα η οποία διασκευάστηκε και μετασκευάστηκε με πολλές αποχρώσεις και πολλές λέξεις που πήρε από το περιβάλλον. Επομένως, δεν μπορεί να πει κανείς ότι η εβραϊκή γλώσσα είναι θεόσδοτη γλώσσα. Η ελληνική γλώσσα βεβαίως είναι μια σημαντική γλώσσα, διότι έχει πολλά νοήματα και πλούσιο λεξιλόγιο με λεπτές έννοιες και βοήθησε τους πατέρες που γνώριζαν την ελληνική γλώσσα να εκφράσουν την άρρητη αυτή πραγματικότητα, την εμπειρία την οποία έζησαν. Όμως δεν υπάρχουν ιερές γλώσσες. Μία γλώσσα μπορεί να έχει τη δυνατότητα να διατυπώνει με έναν καλύτερο τρόπο την εμπειρία, αλλά δεν ομιλεί ο Θεός με τις γλώσσες των ανθρώπων. Επομένως, δεν υπάρχουν ιερές γλώσσες. Ο Θεός δεν είναι γλωσσοπλάστης, δεν είναι γραμματιστής λέξεων όπως έχουμε ξαναπεί, δεν είναι γλωσσολόγος. Ο Θεός αποκαλύπτει στους ανθρώπους τη ζωή Του, τη χάρη Του, την ενέργειά Του, την θεότητά Του. Οι άνθρωποι γεμίζουν από αγάπη για το Θεό, από έμπνευση για το Θεό, μέσα από αυτή τη θεοπτία ο καθένας τους, ανάλογα με τα χαρίσματα τα οποία έχουν και την παιδεία με αυτήν εκφράζονται. Γι' αυτό και οι μεγάλοι πατέρες είχαν όλα αυτά, είχαν και χωρητικότητα διανοίας, είχαν και παιδεία, είχαν χαρίσματα διανοητικά και αγιότητα βίου και έτσι διατύπωναν κατά τον καλύτερο τρόπο αυτή την εμπειρία την οποία είχαν με τον Θεό. Το σημαντικό είναι να μάθουμε τη γλώσσα, όχι όπως μιλάμε με τους ανθρώπους, αλλά τη γλώσσα της αγάπης, την πνευματική γλώσσα, την επικοινωνία και τη σχέση με τον Θεό, να ακούμε αυτή τη φωνή του Θεού και να καταλαβαίνουμε τι θέλει να μας πει για τη σωτηρία μας.
η ερμηνεία της Παλαιάς Διαθήκης. Όταν διαβάζουμε ένα βιβλίο, αγαπητοί ακροατές, ή οποιοδήποτε άλλο κείμενο, εκείνο το οποίο έχει μεγάλη σημασία είναι το να καταλαβαίνουμε το νόημα του κειμένου και φυσικά να το ερμηνεύουμε. Επομένως, η ερμηνεία κάθε κειμένου είναι ένα πολύ σημαντικό γεγονός. Μπορεί ένα κείμενο να ερμηνευτεί καλώς και μπορεί όμως να ερμηνευτεί κακώς. Για παράδειγμα, έχουμε έναν ποιητή, όπως είναι ο Κωστής Παλαμάς. Όταν διαβάζουμε κάποιο ποίημά του, μπορεί ο καθένας μας να το ερμηνεύσει με έναν διαφορετικό τρόπο. Το ίδιο συμβαίνει και μόνο τα βιβλία, και βεβαίως αυτό ισχύει και για την Παλαιά Διαθήκη. Είναι 49 τα βιβλία της Παλαιάς Διαθήκης. Είναι μια συλλογή βιβλίων, τα οποία διαβάζει ο καθένας και μπορεί να δώσει μια διαφορετική ερμηνεία. Στη σημερινή εκπομπή θα δούμε την ερμηνεία της Παλαιάς Διαθήκης για το πώς ερμηνεύεται από πολλούς εξωχριστιανικούς παράγοντες και πώς ερμηνεύεται από χριστιανικούς παράγοντες διαφόρων, θα λέγαμε, αν επιτρέπεται η έκφραση, αποχρώσεων. Η Παλαιά Διαθήκη είναι ένα βιβλίο το οποίο ερμηνεύτηκε από πολλούς. Είναι πάρα πολύ χαρακτηριστική μια ερμηνεία η οποία δίνεται στην Παλαιά Διαθήκη και προέρχεται από τον εξωχριστιανικό κόσμο, δηλαδή από τους Μανιχαίους και τους γνωστικούς φιλοσόφους. Οι γνωστικοί φιλόσοφοι και οι Μανιχαίοι έκαναν μια ερμηνεία της Παλαιάς Διαθήκης ότι δήθεν όλα εκείνα τα οποία συνέβαιναν στην Παλαιά Διαθήκη ήταν αποτέλεσμα ενός κακού Θεού, ενός κατώτερου Θεού. Και ως συνέχεια αυτής της σκέψεως στην Καινή Διαθήκη έρχεται ο αγαθός και καλός Θεός. Αυτή είναι η εξωχριστιανική ερμηνεία της Παλαιάς Διαθήκης. Όταν εισέλθουμε στην ερμηνεία την οποία κάνουν οι χριστιανοί, τότε και εκεί θα δούμε τρεις ερμηνευτικές παραδόσεις. Η πρώτη ερμηνευτική παράδοση γίνεται από τους σχολαστικούς φιλοσόφους του Ρωμαιοκαθολισμού. Η δεύτερη ερμηνευτική παράδοση γίνεται από τους προτεστάντες θεολόγους και είναι η λεγόμενη βιβλική κριτική της Παλαιάς και της Καινής Διαθήκης. Αλλά τώρα περισσότερο μας ενδιαφέρει η Παλαιά Διαθήκη. Και η τρίτη ερμηνευτική παράδοση είναι η ερμηνεία που γίνεται από την Ορθόδοξη Εκκλησία και βεβαίως από τους πατέρες της Εκκλησίας που ερμήνευσαν αυθεντικά την Παλαιά Διαθήκη. Γνωρίζουμε από όλη την ιστορία του χριστιανισμού ότι στη Δύση μεταξύ 11ου και 13ου αιώνα μετά Χριστόν αναπτύχθηκε μια θεολογική κίνηση που λέγεται σχολαστικισμός. Είναι μια κίνηση η οποία προσπάθησε να δώσει μια ερμηνεία του χριστιανισμού μέσα από τη φιλοσοφία. Άρα σε αυτή τη θεολογική κίνηση συνδέεται στενά η θεολογία με τη φιλοσοφία, κυρίως με την πλατωνική και θα λέγαμε ιδιαίτερα με την νεοπλατωνική φιλοσοφία, τον νεοπλατωνισμό, αλλά και την αριστοτελική φιλοσοφία. Η σχολαστική θεολογία ξεκίνησε τον 11ο αιώνα μετά Χριστόν από τον Άνσελμο Καντερβουρίας και στο αποκορύφωμα της έφτασε στο 13ο αιώνα με τον Θωμά τον Ακινάτη. Οι σχολαστικοί θεολόγοι, οι οποίοι είναι ρωμαιοκαθολικοί, θεωρούν ότι η δική τους ερμηνευτική παράδοση είναι ανώτερη από τη θεολογία και από την παράδοση των πατέρων της Εκκλησίας. Άρα η σχολαστική θεολογία θεωρεί ότι είναι υπέρβαση της θεολογίας των πατέρων. Οι περισσότεροι από αυτούς έδωσαν σημασία στον Πλάτωνα και τον νεοπλατωνισμό και οι λιγότεροι από αυτούς έδωσαν σημασία στον Αριστοτέλη. Έχουμε δε το Θωμά τον Ακινάτη, ο οποίος συνέδεσε αυτές τις δύο παραδόσεις και προσπάθησε, αν επιτρέπεται η έκφραση, να παντρέψει την νεοπλατωνική φιλοσοφία που ήταν η συνέχεια της φιλοσοφίας του Πλάτωνος με την αριστοτελική φιλοσοφία. Χαρακτηρίζεται ως σχολαστική θεολογία επειδή αναπτύχθηκε στις σχολές, στα πανεπιστήμια και χρησιμοποίησε έναν ιδιαίτερο τρόπο με τον οποίο ερμηνεύει την παράδοση και τον χριστιανισμό και φυσικά και την Παλαιά Διαθήκη που είναι η λογική. Έτσι η σχολαστική θεολογία θεωρεί ότι όλος ο κόσμος είναι αντίγραφο του κόσμου των ιδεών. Όπως ο Πλάτων πίστευε ότι υπάρχει ένας Θεός που μέσα του έχει τις ιδέες, είναι ο κόσμος των ιδεών και ο κόσμος όλος αυτόν που βλέπουμε, όλα τα αισθητά, είναι αντίγραφο του κόσμου των ιδεών. Αυτό περίπου πίστευε και η σχολαστική θεολογία. Η σχολαστική θεολογία κατά τον πατέρα Ιωάννη Ρωμανίδη λέγεται φραγκολατινική θεολογία και την ονομάζει έτσι ο πάτερ Ιωάννης Ρωμανίδης διότι επέβαλαν οι Φράγκοι από τον Κάρολο το Μέγα, οι οποίοι χρησιμοποίησαν τη λατινική γλώσσα
και τους Λατίνους πατέρες, οι οποίοι είχαν μια ιδιαίτερη, θα λέγαμε, προοπτική και είχαν επηρεαστεί πολύ από τον νεοπλατωνισμό. Τι έλεγε αυτή η λεγόμενη σχολαστική θεολογία? Έλεγε ότι όλος ο κόσμος είναι δημιούργημα του Θεού, είναι αντίγραφο του κόσμου των ιδεών, είναι το λεγόμενο και περιβόητο αναλόγια εν της, ότι υπάρχει μια αναλογία μεταξύ του κόσμου και του Θεού και ότι μπορούμε να ερμηνεύσουμε όλο τον κόσμο και όλες τις αποκαλύψεις του Θεού μέσα από τη λογική. Επειδή η λογική του ανθρώπου είναι το ευγενέστερο στοιχείο της υπάρξεώς του, γι' αυτό μέσα από τη λογική μπορούν να ερμηνευτούν όλα εκείνα που δημιούργησε ο Θεός. Τελικά πίστευαν όχι μόνο για τη δημιουργία, αλλά και για την πτώση του ανθρώπου, ότι το προπατορικό αμάρτημα είναι εκείνης της ψυχής από την απόλυτη ευδαιμονία στον κόσμο έξω από αυτήν. Οπότε ο Θεός την τιμώρησε, την έκλεισε μέσα στο σώμα και έτσι τον θάνατο το θεωρούσε ως τιμωρία Θεού. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο κινείται με λίγα λόγια η ερμηνεία της Παλαιάς Διαθήκης από τους σχολαστικούς θεολόγους. Η προτεσταντική βιβλική κριτική. Εναντίον του σχολαστικισμού εμφανίστηκε η προτεσταντική θεολογία. Το 16ο αιώνα υπήρξαν χριστιανοί μέσα από τα σπλάχνα του ρωμαιοκαθολικισμού που αμφισβήτησαν τον τρόπο με τον οποίο θεολογούσαν οι σχολαστικοί θεολόγοι, χρησιμοποιώντας τη φιλοσοφία, και απέρριψαν τη δογματική του σχολαστικισμού και ξεκινήσαν να ερμηνεύουν τα θέματα της Παλαιάς Διαθήκης και της Καινής Διαθήκης και γενικότερα όλη την χριστιανική θεολογία μέσα από άλλες προϋποθέσεις και από άλλες προδιαγραφές. Έτσι αναπτύχθηκε η λεγόμενη βιβλική κριτική, η κριτική της βίβλου όπως λέγεται, και αντί να ερμηνεύουν την Παλαιά Διαθήκη μέσα από τη φιλοσοφία όπως έκαναν οι σχολαστικοί θεολόγοι, αυτοί την ερμηνεύουν μέσα από τρία επίπεδα, είτε πρώτο το ιστορικό, δεύτερο το θρησκεολογικό και τρίτο το φιλοσοφικό θεολογικό. Τι σημαίνει αυτό? Έπαιρναν ένα βιβλίο της Παλαιάς Διαθήκης, για παράδειγμα τη Γένεση, και άρχισαν να την ερμηνεύουν καταρχάς αν την έγραψε ο Μωυσής. Αμφισβήτησαν τελικά ότι την έγραψε ο Μωυσής, διότι ερμηνεύοντας το βιβλίο της Γενέσεως επί τη βάση των ιστορικών δεδομένων, τότε που γράφεται ότι ζούσε ο Μωυσής, είδαν ότι τα ιστορικά δεδομένα της εποχής εκείνης που έζησε ο Μωυσής δεν ανταποκρίνονται με αυτά που γράφονται στο βιβλίο. Οπότε άρχισαν να γράφουν ότι αυτός που συνέγραψε το βιβλίο της Γενέσεως και γενικά την Πεντάτευχο είναι μεταγενέστερος του Μωυσή και έχει δεχθεί επιδράσεις από τη συγκριτιστική θρησκεολογία, δηλαδή από την Βαβυλωνιακή θρησκεία, την Αιγυπτιακή θρησκεία, την Περσική θρησκεία και βέβαια από μερικές απόψεις της φιλοσοφίας. Η βιβλική κριτική προσπαθεί να ερμηνεύσει την Παλαιά Διαθήκη
μέσα από την έρευνα των δεδομένων της εποχής εκείνης που γράφτηκε κάθε βιβλίο, έξω από την ερμηνεία των σχολαστικών και έξω από τους πατέρες της Εκκλησίας, οι οποίοι ερμήνευσαν τα κείμενα πριν αναπτυχθεί η σχολαστική φιλοσοφία και θεολογία. Έτσι λοιπόν ερμήνευσαν την Παλαιά Διαθήκη. Και σήμερα διδάσκονται αυτά στα πανεπιστήμια, στις θεολογικές σχολές και θεωρείται ότι αυτό είναι μια επιστημονική μέθοδος ερμηνείας της Παλαιάς Διαθήκης και βέβαια και της Καινής Διαθήκης. Οπότε αυτή η βιβλική κριτική μέθοδος βλέπει διαφορές μεταξύ των βιβλίων, μεταξύ των προφητών, όχι μόνο από πλευράς γλωσσικής, αλλά και ιστορικής, θα λέγαμε ακόμα και θρησκεολογικής, ανάλογα με το τι επιδράσεις δέχτηκε κάθε συγγραφέας από το περιβάλλον στο οποίο έζησε. Και έτσι ερμηνεύεται η Παλαιά Διαθήκη με έναν διαφορετικό τρόπο, με ανθρώπινα μέσα, με ανθρώπινες προϋποθέσεις. Ο Πάτερ Ιωάννης Ρωμανίδης, ο οποίος μεγάλωσε στην Αμερική, το πρώτο που έμαθε ήταν η θεολογία του Θωμά του Ακινάτη, του μεγάλου αυτού σχολαστικού θεολόγου. Στη συνέχεια, εφόσον σπούδασε στο Πανεπιστήμιο του Yale, στη θεολογική σχολή, όπου χρησιμοποιούσαν την προσθετική μέθοδο της κριτικής της βίβλου, της λεγόμενης βιβλικής κριτικής, μελέτησε τα θέματα αυτά, γνώρισε και τις δύο μεθόδους και φυσικά τις απέρριψε. Δεν τις έμαθε μέσα από τα βιβλία, αλλά τις γνώρισε μέσα από τα κέντρα στα οποία διδάσκονταν. Μετά κατέληξε στο να δει την πατερική μέθοδο ερμηνείας της Παλαιάς και της Καινής Διαθήκης και γενικότερα έδωσε μεγάλη σημασία και προτεραιότητα στο πώς οι πατέρες ερμήνευσαν την Παλαιά Διαθήκη. Θα δούμε τώρα, αγαπητοί ακροατές, την πατερική ερμηνεία της Παλαιάς Διαθήκης. Οι πατέρες της Εκκλησίας δεν αγνώρισαν την ιδιότυπη γλώσσα την οποία χρησιμοποιεί κάθε προφήτης. Δεν αρνήθηκαν τα ιστορικά δεδομένα της εποχής όπου έζησαν οι προφήτες, αλλά έβλεπαν την ερμηνεία της Παλαιάς Διαθήκης μέσα από μια διαφορετική προοπτική. Πρώτα-πρώτα, τόνιζαν ότι έχουμε αποκάλυψη του Θεού, δηλαδή όσοι είναι γραμμένα στην Παλαιά, όπως και στην Καινή Διαθήκη, είναι αποκάλυψη του Θεού. Ο Θεός αποκαλύπτει τον εαυτό του και όλα εκείνα που έχουν σχέση με τον κόσμο στους ανθρώπους εκείνους οι οποίοι είναι άξιοι αποκαλύψεως. Ανεβαίνει κανείς πνευματικά, καθαρίζει την καρδιά του από τα πάθη, φτάνει στην κατάσταση της θεοπτείας και εκεί ο Θεός του αποκαλύπτει με άρρητα ρήματα το θέλημά του. Στη συνέχεια, ο προφήτης καταγράφει αυτή την αποκάλυψη με δικά του λόγια. Είναι αυτό που λέει και έχουμε πει και σε προηγούμενη εκπομπή ο Απόστολος Παύλος ότι ανέβηκε μέχρι τρίτου ουρανού και άκουσε άρρητα ρήματα αόκου εξών ανθρώπου λαλήσε και συνέχεια με ακτιστά ρήματα και νοήματα καταγράφει όσο είναι δυνατόν αυτή την εμπειρία. Είναι ένα ερμηνευτικό κλειδί που χρησιμοποιούν οι πατέρες για την Παλαιά Διαθήκη, ότι η Παλαιά Διαθήκη δεν ερμηνεύεται μέσα από τη φιλοσοφία, διότι με τα ακτιστά δεδομένα δεν μπορεί να γνωρίσει κανείς αυθεντικά τα άκτιστα ρήματα. Και επομένως ο Θεός ο ίδιος αποκαλύπτει τον εαυτό του στην καρδιά του ανθρώπου. Ο άνθρωπος είναι κατάλληλο όργανο, φίλος του Θεού, για να δεχθεί αυτή την αποκάλυψη. Και οι ιστορικές και φιλοσοφικές έρευνες δεν μπορούν να εφαρμοστούν στην υπερλογική διάσταση του ακτίστου. Είναι χαρακτηριστικός ο λόγος τον οποίο έγραψε στον Αγιορείτικο τόμο ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς. Αφού ανέφερε όλη αυτή τη θεολογία της Εκκλησίας μας γύρω από τα θέματα τα οποία συζήτησε με τον Βαρλαάμ, στη συνέχεια γράφει «Ταύτα υποτογραφών εδιδάχθημεν, ταύτα παρά των ημετάνων πατέρων παρελάβομεν, ταύτα της μικράς έγνομεν πείρας». Δηλαδή εδώ φαίνεται ότι ο Θεός αποκαλύπτει τον εαυτό του στους ανθρώπους, αλλά για να ερμηνεύσει κανείς το λόγο των προφητών, το λόγο των θεοπτών, θα πρέπει και αυτός να έχει την κατάλληλη εμπειρία. Οπότε λέει αυτά τα οποία διδαχθήκαμε από την Αγία Γραφή, αυτά τα παραλάβαμε από τους πατέρες και αυτά τα γνωρίζουμε μέσα από τη δική μας πείρα. Αυτό το έργο είναι κατεξοχήν επιστημονικό, είναι ο κατεξοχήν τρόπος ερεύνησης των πραγμάτων, που σημαίνει ότι εκείνος που γνωρίζει καλά την ιατρική επιστήμη, αυτό στη συνέχεια αναγνωρίζει και εκείνους οι οποίοι είναι καλοί επιστήμονες. Αυτό είναι ένα ερμηνευτικό κλειδί της Παλαιάς Διαθήκης. Ένα άλλο ερμηνευτικό κλειδί με το οποίο ερμηνεύει κανείς την Παλαιά Διαθήκη σύμφωνα με την Ορθόδοξη διδασκαλία, όπως εκφράζεται από τους πατέρες της Εκκλησίας, είναι ότι ο άσαρκος λόγος είναι εκείνος ο οποίος αποκαλυπτότανε στους προφήτες και αργότερα αυτός σαρκώθηκε.
Επομένως, όλες οι αποκαλύψεις του Θεού στην Παλαιά Διαθήκη είναι αποκαλύψεις του ασάρκου λόγου. Ένας άλλος βασικός παράγοντας είναι ότι δεν ερμηνεύουμε ή δεν προσπαθούμε να καταλάβουμε την Παλαιά Διαθήκη, ως στη συνέχεια να εννοήσουμε και να καταλάβουμε την Καινή Διαθήκη, αλλά προχωράμε αντίθετα, δηλαδή μέσα από την αποκάλυψη του συσσαρκωμένου λόγου, μέσα από την αποκάλυψη που υπάρχει στην Καινή Διαθήκη, ερμηνεύουμε την Παλαιά Διαθήκη. Συνήθως το πρώτο κάνουν οι Προτεστάντες, οι οποίοι μελετούν πολύ την Παλαιά Διαθήκη για να καταλάβουν στη συνέχεια την Καινή Διαθήκη, ενώ οι Ορθόδοξοι πατέρες ξεκινούν από την αποκάλυψη του Θεού στην Καινή Διαθήκη στους Αποστόλους, ώστε στη συνέχεια να ερμηνεύσουν αυθεντικά και την Παλαιά Διαθήκη. Υπάρχει ένα καταπληκτικό χωρίο που παρουσιάζει αυτό το ερμηνευτικό κλειδί, και αυτό είναι του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου. Λέγει ο Άγιος Ιωάννης: «Δύο διαθήκε και δύο παιδίσκε και δύο αδελφέ τον έναν δεσπότη δορυφορούσιν», δηλαδή η Παλαιά και η Καινή Διαθήκη τον έναν δεσπότη δορυφορούν, περιφέρονται γύρω από τον ένα δεσπότη. Και συνεχίζει: «Κύριος παραπροφήτης καταγγέλλεται, Χριστός εν κενό κηρύσσεται, πρόλαβε την καινήν η Παλαιά, ούκ εσβέστη τα Παλαιά, ηρμηνεύθη γάρ εν την καινή». Δηλαδή ο Κύριος αναγγέλλεται στην Παλαιά Διαθήκη στους προφήτες και ο Χριστός κηρύσσεται στην Καινή Διαθήκη, δηλαδή προηγήθηκε η Παλαιά Διαθήκη της Καινής και η Καινή ερμήνευσε την Παλαιά Διαθήκη. Επομένως, ένας βασικός ερμηνευτικός κανόνας είναι ότι μέσα από την Καινή Διαθήκη αντιλαμβανόμαστε και ερμηνεύουμε καλύτερα εκείνα τα οποία σκιωδώς παρουσιάστηκαν στην Παλαιά Διαθήκη. Παραδείγματα εκκλησιαστικής ερμηνευτικής. Για να κατανοηθούν όλα αυτά τα οποία είπαμε προηγουμένως, αγαπητοί ακροατές, πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τρία χαρακτηριστικά παραδείγματα που δείχνουν πώς ερμηνεύουμε την Παλαιά Διαθήκη, όπως το κάνουν οι πατέρες μέσα από την Καινή Διαθήκη. Είναι απαραίτητο ότι η ερμηνεία δεν πρέπει να γίνεται ούτε μέσα από τη φιλοσοφία, όπως το κάνει η σχολαστική ερμηνευτική παράδοση, ούτε μέσα από την ιστορία, τη θρησκεολογία και μάλιστα την συγκριτική θρησκεολογία και τη φιλολογία ή φιλοσοφία, όπως κάνουν οι Προτεστάντες, αλλά πρέπει μέσα από την Καινή Διαθήκη, όπως μπορεί κανείς να το καταλάβει ζώντας μέσα στην Εκκλησία και έχοντας την ίδια εμπειρία με τους προφήτες, τους Αποστόλους και τους πατέρες. Πρώτο παράδειγμα είναι η προς Εβραίους επιστολή του Αποστόλου Παύλου. Ο Απόστολος Παύλος έγραψε αυτή την επιστολή στους χριστιανούς, οι οποίοι προέρχονταν από τους Εβραίους. Όταν διαβάσει κανείς αυτή την επιστολή προσεκτικά, θα δει ότι το κύριο και βασικό θέμα είναι ότι συγκρίνει την Παλαιά με την Καινή Διαθήκη και αποδεικνύει ότι η Καινή Διαθήκη είναι ανώτερη από την Παλαιά Διαθήκη. Ή να το πούμε καλύτερα, ο Χριστός είναι εκείνος που είναι ανώτερος από εκείνα τα οποία περιγράφει η Παλαιά Διαθήκη.
και μάλιστα συγκρίνει τους πατριάρχες και τους προφήτες της Παλαιάς Διαθήκης με τον Χριστό και λέει ότι είναι ανώτερος ο Χριστός από εκείνους. Συγκρίνει τους αγγέλους με τον Χριστό και οι άγγελοι είναι κτιστοί, δημιουργημένοι από τον Θεό, ενώ ο Χριστός στην Παλαιά Διαθήκη ήταν άσαρκος λόγος, ο οποίος συγχρόνως στην Καινή Διαθήκη σαρκώθηκε. Συγκρίνει τον Μωυσή με τον Χριστό και λέει ότι είναι ο Χριστός ανώτερος. Συγκρίνει τον Ααρών και την ιεροσύνη του Λεβί με την αρχιεροσύνη του Χριστού και λέει ότι ο Χριστός είναι κατά την τάξη Μελχισεδέκ, ανώτερος από τους ιερείς της Παλαιάς Διαθήκης. Ακόμη συγκρίνει τη λατρεία της Παλαιάς με την Καινή, τα Ιεροσόλυμα, την Αγία αυτή πόλη με την Άνω Ιερουσαλήμ και αποδεικνύει ότι όλα εκείνα που αποκαλύφθηκαν στην Καινή Διαθήκη είναι ανώτερα από τις Παλαιάς. Έτσι μέσα από την Καινή Διαθήκη ερμηνεύουμε την Παλαιά Διαθήκη. Ο Απόστολος Παύλος στην προς Εβραίους επιστολή μιλάει για τους προφήτες, οι οποίοι με την πίστη έκαναν ό,τι έκαναν και καταλήγει ότι αυτοί οι άνθρωποι ουκ εκομίσαντο την επαγγελίαν του Θεού περί ημών κρήτων τι προβλεψαμένου, ή να μη χωρίς ημών τελειωστώσει. Είναι χαρακτηριστικό ότι η Παλαιά Διαθήκη κάνει λόγο για τον Σαββατισμό, την αργία του Σαββάτου, και ο Απόστολος Παύλος στην προς Εβραίους επιστολή κάνει λόγο για έναν άλλο Σαββατισμό, τον Ιερό Σαββατισμό, είναι στην πραγματικότητα ο Ιερός Ησυχασμός. Επομένως, το παράδειγμα αυτό της προς Εβραίους επιστολής δείχνει πως οι πατέρες ερμηνεύουν την Παλαιά Διαθήκη μέσα από την αποκάλυψη του Χριστού που έγινε στην Καινή Διαθήκη. Δεύτερο παράδειγμα είναι η ομιλία την οποία έκανε ο πρωτομάρτυρας Στέφανος όταν τον συνέλαβαν και τον οδήγησαν στο συνέδριο των Ιουδαίων και του είπαν να απολογηθεί. Αν διαβάσει κανείς προσεκτικά το βιβλίο των Πράξεων των Αποστόλων και το σημείο εκείνο που περιγράφεται η ομιλία του πρωτομάρτυρος Στεφάνου, θα διαπιστώσει ότι ο πρωτομάρτυρης Στέφανος κάνει μια χριστολογική ερμηνεία της Παλαιάς Διαθήκης. Στην αρχή τους λέει ότι ο Θεός φανερώθηκε στον Αβραάμ και από τη χώρα των Χαλδαίων κατευθύνθηκε από το Θεό στη Μεσοποταμία και από εκεί στη Χαναάν. Στη συνέχεια ο λαός του Θεού κατέβηκε στην Αίγυπτο. Εκεί ο Θεός εμφανίστηκε στο Μωυσή στη Βάτο, την καταφλεγωμένη και μη κοιωμένη, έπειτα στο όρο Σινά και οδήγησε το λαό μέχρι τη γη της Επαγγελίας. Στη συνέχεια ο Δαβίδ σκέφτηκε να κάνει το ναό και τον έκανε ο Σολομών. Και αφού τα περιγράφει όλα αυτά, καταλήγει να τους πει ότι εσείς είστε σκληροτράχυλοι και απερίτμητοι την καρδία, διότι πάντοτε αντιπίπτετε στο Πνεύμα το Άγιον και φωνεύσατε αυτούς οι οποίοι κήρυταν τον δίκαιο, τον οποίον όταν εμφανίστηκε πάλι το σκοτώσατε, το φωνεύσατε. Βλέπετε λοιπόν μια καθαρά χριστολογική ερμηνεία την οποία έκανε ο πρωτομάρτυρας Στέφανος. Έτσι όταν άκουσαν αυτά οι Ιουδαίοι τον σκότωσαν δια λιθοβολισμού. Και τρίτο παράδειγμα που δείχνει πως ερμηνεύεται η Παλαιά Διαθήκη είναι η λατρεία της Εκκλησίας μας. Δηλαδή όταν διαβάσει κανείς και παρακολουθήσει τα της λατρείας της Εκκλησίας μας, θα δείτε πως η Εκκλησία ερμηνεύει την Παλαιά Διαθήκη μέσα από τα γεγονότα της Καινής Διαθήκης. Κάθε φορά που πανηγυρίζουμε μία εορτή και κυρίως έχουμε τις δεσποτικές και θεομητορικές εορτές και τις εορτές των Αγίων, στον Εσπερινό διαβάζονται 3 αναγνώσματα από την Παλαιά Διαθήκη. Αν το δούμε προσεκτικά, θα διαπιστώσουμε ότι τα αναγνώσματα αυτά της Παλαιάς Διαθήκης έχουν σχέση με την Καινή Διαθήκη και με τον τρόπο αυτό το τοποθετεί η Εκκλησία, ώστε δια της λατρείας, δια της αποκαλύψης που έγινε με τον Χριστό, να τα ερμηνεύσουμε. Για παράδειγμα, στην εορτή της μεταμορφώσεως του Χριστού, κατά τη διάρκεια του Εσπερινού, διαβάζονται 3 αναγνώσματα. Τα 2 αναφέρονται στο Μωυσή, που είδε το Θεό, και το τρίτο αναφέρεται στον προφήτη Ηλία, που και εκείνος είδε το Θεό. Με αυτόν τον τρόπο η Εκκλησία θέλει να μας υποδείξει ότι αυτός τον οποίο είδανε ο Μωυσής και ο Ηλίας δεν είναι κανείς άλλος, αλλά αυτός είναι ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός, ο οποίος τότε ήταν άσαρκος λόγος και τώρα σαρκώθηκε. Γι' αυτό και οι 2 αυτοί προφήτες, ο Μωυσής και ο Ηλίας, παραβρέθηκαν επάνω στο όρος Σταβόρ, στο όρος της μεταμορφώσεως και σειραλούσαν με τον Χριστό. Επομένως εκείνο που πρέπει να τονίσουμε είναι ότι τα βιβλία που συγκροτούν μία ενότητα που λέγεται Παλαιά Διαθήκη είναι πάρα πολύ σημαντικό βιβλίο και δεν πρέπει απλώς να το διαβάζουμε σαν ιστορία, διότι είναι το βιβλίο αυτό που προετοίμασε το ανθρώπινο γένος
για να ενανθρωπίσει ο Υιός και ο Λόγος του Θεού. Το βιβλίο αυτό πρέπει να το διαβάζει κανείς με τρόπο σωστό, δηλαδή μέσα από την ερμηνευτική παράδοση των πατέρων της Εκκλησίας, οι οποίοι πατέρες το ερμήνευανε μέσα από την αποκάλυψη του Θεού στην Καινή Διαθήκη. Εμπειρίες είχαν οι προφήτες, εμπειρίες είχαν οι Απόστολοι, εμπειρίες είχαν οι πατέρες και μέσα από αυτές τις εμπειρίες κατανοεί κανείς το νόημα, το βάθος, το πνεύμα της Παλαιάς Διαθήκης. Ο σκοπός της Παλαιάς Διαθήκης είναι να οδηγήσει τους ανθρώπους στο Χριστό και έτσι γίνεται παιδαγωγός εις Χριστόν, και όταν έρχεται ο Χριστός μας αποκαλύπτει τα πάντα, ακόμα και εκείνα τα οποία έγιναν για την προετοιμασία της ενσαρκώσεως Του. Κύριος της Δόξης, κεφάλαιο 27, η Θεοπτία στην Παλαιά Διαθήκη. Το θέμα το οποίο θα παρουσιάσουμε τώρα, αγαπητοί ακροατές, έχει σχέση πάλι με την Παλαιά Διαθήκη και είναι η Θεοπτία, δηλαδή η φανερώση του Θεού στην Παλαιά Διαθήκη, η θεοφάνη του Θεού, όχι στην Καινή Διαθήκη, διότι αυτό ξέρουμε ότι έγινε με τον Ιησού Χριστού, αλλά στην Παλαιά Διαθήκη. Όταν διαβάσει κανείς προσεκτικά την Παλαιά Διαθήκη, ακόμα δέχεται κείμενα εκείνα που έχει επιλέξει η Εκκλησία για να διαβάζονται κατά τη διάρκεια του εσπερινού, των δεσποτικών και θεομητορικών εορτών, αλλά και των εορτών των Αγίων, θα δει ότι έχουμε πάρα πολλές φανερώσεις και αποκαλύψεις του Θεού. Έχουμε πάρα πολλές θεοφάνειες. Βέβαια, έχουμε και αγγελοφάνειες. Έχουμε φανέρωση των αγγέλων, των κτιστών αγγέλων, που είναι δημιουργήματα του Θεού. Όμως υπάρχει και η φανέρωση του Μεγάλου Βουλής Αγγέλου, που είναι άκτιστος, δηλαδή του Υιού και Λόγου του Θεού ασάρκος. Άλλο είναι η εμφανίση των κτιστών αγγέλων και άλλο είναι η εμφάνιση του Μεγάλης Βουλής Αγγέλου, του Κυρίου της Δόξης. Οπότε μέσα στην Παλαιά Διαθήκη υπάρχουν πολλές θεοπτίες, θεοφάνειες, φανερώσεις του Θεού. Υπάρχουν πολλές φράσεις, όπως «όφθη ο Θεός του Μωυσή», δηλαδή φανερώθηκε ο Θεός του Μωυσή, ο οποίος είδε τη δόξη του Κυρίου, ή «ελάλησεν ο Κύριος», μίλησε ο Θεός στους ανθρώπους, και όταν ομιλεί ο Θεός, και αυτό είναι μία φανέρωση. Ακούν οι άνθρωποι το Λόγο του Θεού, «Λάλη Κύριε, ότι ο δούλος σου ακούει», βλέπουν τη δόξα του Θεού. Είναι γεμάτη η Παλαιά Διαθήκη από τέτοιες εκφράσεις που δείχνουν ακριβώς τη φανέρωση του Θεού στους προφήτες, στους προπάτορες, στους πατριάρχες της Παλαιάς Διαθήκης και τους δικαίους. Επομένως, θα δούμε τώρα 5 κεντρικά και βασικά σημεία, τα οποία ερμηνεύουν αυτό το θέμα, που είναι πάρα πολύ σημαντικό
και για την ορθόδοξη παράδοσή μας. Η λέξη θεοπτεία προέρχεται από τις δύο λέξεις Θεός και από το ρήμα οράω και όψομαι, που σημαίνει βλέπω το Θεό. Θεοπτεία σημαίνει βλέπω το Θεό. Θεόπτες είναι αυτοί που έβλεπαν τον Θεό και αυτοί στην Παλαιά Διαθήκη λέγονται κυρίως ορώντες και βλέποντες. Αυτό τα βλέπουμε συχνά στην Παλαιά Διαθήκη και κυρίως στα προφητικά βιβλία. Διαβάζοντας το βιβλίο του προφήτη Ισαΐα, μόλις αρχίζουμε το πρώτο κεφάλαιο βλέπουμε «Όρασις ειν είδεν Ισαΐας», όραση την οποία είδε ο Ισαΐας. Μετά διαβάζουμε στο βιβλίο του Ιεζεκιήλ «Είδον οράσεις Θεού». Εκεί λέει «Όρασις ειν είδεν ο Ισαΐας», ενώ εδώ λέει «Είδον οράσεις Θεού». Σε άλλα κείμενα προφητικά βλέπουμε ότι δεν αρχίζουμε τη λέξη όρασης, αλλά με τη λέξη ρήμα λόγος. Για παράδειγμα, στον προφήτη Ιερεμία γράφεται «Το ρήμα του Θεού, ο εγένετο επί Ιερεμίαν». Εδώ λέει όραση, λέει ρήμα. Στον προφήτη Ζαχαρία γράφει «Λήμα λόγου Κυρίου επί τον Ισραήλ». Οπότε βλέπουμε ότι αλλού υπάρχει λέξη όρασης που έχει σχέση με τους οφθαλμούς και αλλού υπάρχει η λέξη ρήμα λόγος που έχει σχέση με τα αυτιά. Ακούει κανείς και βλέπει το Θεό, αλλά δεν είναι κάτι διαφορετικό, το ίδιο είναι. Είναι μία ερμηνεία που κάνει ο Άγιος Σημεών, ο νέος θεολόγος, ο οποίος γράφει ότι ο θεόπτης βλέπει τη δόξα του Θεού υπερνόηση και υπεραίσθηση και στην πραγματικότητα ενοποιούνται όλες οι δυνάμεις της ψυχής και του σώματος του ανθρώπου. Η θεοπτεία είναι υπερνούν και υπερόρασιν, αλλά χωρίς να αποχωρίζεται η ψυχή από το σώμα, οπότε και το σώμα είναι εκείνο το οποίο μετέχει αυτής της εμπειρίας. Αλλά επειδή ακριβώς όλες οι αισθήσεις της ψυχής και του σώματος ενοποιούνται, γι' αυτό κατά τη διάρκεια της εμπειρίας μία είναι η αίσθηση. Οπότε λέγει ο Άγιος Σημεών, ο νέος θεολόγος, ότι και η όραση είναι ακοή και η ακοή είναι όραση και η όραση είναι γεύση και η γεύση είναι ακοή. Όλος ο άνθρωπος μετέχει του Θεού. Επομένως έχουμε θεοπτεία, η οποία γίνεται με αυτόν τον τρόπο που είπαμε προηγουμένως. Είναι και όραση, είναι και ακοή και η ακοή είναι όραση και η όραση είναι ακοή. Υπάρχει μια καταπληκτική αποκαλυπτική εμπειρία, δηλαδή μια αποκάλυψη του Θεού στον προφήτη Ιεζεκιήλ. Όταν τη διαβάσει κανείς προσεκτικά, καταλαβαίνει τι γίνεται κατά τη διάρκεια της εμπειρίας, δηλαδή πώς εμφανίζεται ο Θεός. Λέγει ο προφήτης Ιεζεκιήλ «Και είδον και ειδού χείρ εκτεταμένη προς με και εν αυτή κεφαλής βιβλίου και ανήλυσαν αυτήν ενώπιον εμού και εν αυτή γεγραμμένα ειν τα όπισθεν και τα έμπροσθεν». Δηλαδή είδε ένα χέρι απλωμένο σε αυτόν και κρατούσε ένα ηλατήριο, μια κεφαλίδα βιβλίου. Ξεδίβλωσε αυτό το βιβλίο ενώπιον του και ήταν γραμμένο από μέσα και από έξω. Και μετά του είπε Κύριος «Ιε ανθρώπου, κατάφαγε την κεφαλίδα ταύτην». Ο Κύριος του άνοιξε το στόμα και τον έκαμε να φάγει το βιβλίο. Στη συνέχεια του είπε «Ιε ανθρώπου, το στόμα σου φάγεται και η κοιλία σου πληστήσεται της κεφαλίδος ταύτης της δεδομένης εισέ». Και βεβαιώνει ο προφήτης «Και έφαγον αυτή και εγένετο εν το στόματί μου ως μέλι γλυκάζων». Αυτό είναι μία εμπειρία. Δεν είναι απλώς το στόμα που μετέχει της θεοπτείας, αλλά μετέχει ολόκληρη η ύπαρξη του ανθρώπου. Και αν το ερμηνεύσουμε αυτό, όπως λέγαμε και προηγουμένως, μέσα από την εμπειρία της Καινής Διαθήκης και των πατέρων της Εκκλησίας μας, θα δούμε ότι εδώ είναι η χάρη του Θεού η οποία αποστέλλεται. Αυτό σημαίνει δίνεται το βιβλίο, είναι η χάρη του Θεού, η ενέργεια της νοεράς προσευχής που εισέρχεται μέσα στην κοιλιά, δηλαδή στην καρδιά του ανθρώπου, και αισθάνεται ο άνθρωπος εκείνος μέσα του να γλυκαίνεται από μέλι. Και συνέχεια γράφει ο προφήτης Ιεζεκιήλ «Και ανέλαβε με πνεύμα και ήκουσε κατόπιστέ μου φωνή σεισμού μεγάλου, ευλογημένη δόξα Κυρίου εκ του τόπου αυτού». Εδώ βλέπουμε ότι ο προφήτης Ιεζεκιήλ ακούει, γλυκαίνεται, γιατί έρχεται η χάρη του Θεού μέσα του και τον γλυκαίνει, μέσα από το στόμα, γλυκαίνει ολόκληρη την ύπαρξή του σαν μέλι και βεβαίως μετά ακούει και βλέπει τη δόξα του Κυρίου. Όλες οι αισθήσεις γίνονται μία αίσθηση. Στη συνέχεια γράφει «Και το πνεύμα εξήρεμε και ανέλαβέ με και επορεύθην εν ορμή του πνεύματός μου και χείρ Κυρίου γένετο επ' εμέ κρατεά».
λέγει η ορμή του πνεύματός μου. Όσοι διαβάζουμε κείμενα του γέροντος Σοφρονίου, βλέπω ότι μια τέτοια εμπειρία είχε και εκείνος. Δηλαδή αισθανότανε και είδε τον Θεό μες στη δόξα και όλη του η ύπαρξη μετήχε αυτής της δόξης. Και επομένως ο Άγιος Σοφρόνιος μιλούσε συνέχεια για την ορμή του πνεύματος. Είναι αυτό ακριβώς που περιγράφει ο προφήτης Ιεζεκιήλ. Και μετά λέγει ο προφήτης «Και γένετο επεμέ χειρ Κυρίου και είπε προς με, ανάστηθη και έξελθε εις το πεδίον και εκεί λαληθήστε προς σε». Και όταν του έκανε αυτό που του είπε, τότε είδε τη δόξη του Κυρίου. Και ιδού εκεί δόξα Κυρίου, η στίκη καθώς η όρασης και καθώς η δόξα, η νίδων επί του ποταμού του Χοβάρ και πίπτω επί πρόσωπόν μου. Διαβάσαμε αυτό το κείμενο από τον προφήτη Ιεζεκιήλ της Παλαιάς Διαθήκης, διότι βλέπουμε ακριβώς την ίδια εμπειρία και ως πατέρες της Εκκλησίας μας, στον Άγιο Σιμεών τον Νέο Θεολόγο για παράδειγμα, και άλλους πατέρες, όπως και τον Άγιο Σοφρόνιο, που κάνει λόγο για συμμετοχή της καρδιάς στην εμπειρία, για εσωτερική γλυκύτητα, για όραση της δόξης του Θεού και ακόμα γίνεται λόγος για την ορμή του πνεύματος και ο άνθρωπος ανυψώνεται πάνω από τα γήινα. Οπότε φαίνεται ότι αυτή η θεοπτία είναι η φανέρωση της δόξης του Θεού. Ποιον έβλεπαν οι προφήτες στην Παλαιά Διαθήκη, αγαπητοί αγρότες? Όταν οι προφήτες της Παλαιάς Διαθήκης έβλεπαν μία όραση, τι έβλεπαν? Είναι ξεκάθαρο αυτό και το έχουμε πει και σε άλλες εκπομπές, αλλά στο σημείο αυτό μπορούμε να πούμε κάτι περισσότερο. Έβλεπαν τον άσαρκο λόγο. Όλες οι αποκαλύψεις του Θεού στην Παλαιά Διαθήκη είναι αποκαλύψεις του ασάρκου λόγου, του Υιού και Λόγου του Θεού χωρίς σώμα. Δηλαδή ο Πατήρ δια του Λόγου εν πνεύματι Αγίου ποιεί τα πάντα. Ο Λόγος είναι το πρωτότυπο της δημιουργίας του ανθρώπου, το αρχέτυπο θα λέγαμε της δημιουργίας του και επομένως εκείνος ήταν που εμφανιζόταν στους προφήτες ήταν ο άσαρκος Λόγος πριν ακόμη σαρκωθεί. Αλλού λέγεται Μεγάλης Βούλης Άγγελος και είναι αυτό που ψάλουμε στην εκκλησία μας κατά τη διάρκεια του εσπερνού του Σαββάτου του βαρέου ήχου, πρώτον μεν άσαρκονος λόγων, ίστον δε δι' μας σε σαρκωμένον. Αυτός πρώτα εμφανιζόταν στους πατέρες ως άσαρκος και μετά για εμάς σαρκώθηκε. Και είναι αυτό που το διαβάζουμε και το ψάλουμε στην εκκλησία μας, διότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη ενότητα μεταξύ θεολογίας και λατρείας, όταν στον εσπερνό της μεταμορφώσεως ψάλουμε. Ο πάλετο Μωυσής συλλαλήσας επί τη όρου Σινά δια συμβόλων, εγώ ημιλέγω νοών, σήμερον επόρους σταβόρ, μεταμορφωθείς επί των μαθητών, έδειξ το αρχέτυπον, κάλος της εικόνος, εν αυτό την ανθρωπίνην αναλαβών ουσίαν. Τι θέλει να μας πει το τροπάριο αυτό? Αυτός ο οποίος στην παλαιά εποχή εμφανίστηκε στο Μωυσή
και του είπε «Εγώ είμαι ον». Σήμερα τον βλέπουμε επάνω στο όρος Ταβόρ, έχοντας ανθρώπινη φύση και σώμα, και έδειξε το αρχέτυπο κάλος της εικόνας μας. Επομένως αυτός που εμφανίστηκε στο Μωυσή ήταν ο Κύριος της δόξης, ήταν ο Μεγάλης Βούλης Άγγελος. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι το βλέπουμε στη διδασκαλία των Αγίων Πατέρων. Γνωρίζουμε τον 3ο με 4ο αιώνα μετά Χριστόν εμφανίστηκαν πολλοί αιρετικοί και κυρίως οι Αριανοί και αργότερα άλλοι πνευματομάχοι. Ο Άριος είχε κληρονομήσει από προηγούμενους φιλοσόφους, θεολόγους όπως τον Παύλο Σαμοσατέα, εδίδασκε ότι ο Υιός του Θεού είναι δημιούργημα του Θεού, δεν είναι άκτιστος, είναι το πρώτο δημιούργημα του Θεού, είναι κτίσμα, και ότι παρεμβάλλεται δηλαδή μεταξύ του Πατρός και του Υιού ο χρόνος. Τότε οι πατέρες, ο Μέγας Αθανάσιος καταρχάς, αργότερα ο Μέγας Βασίλειος, ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος, ο Άγιος Γρηγόριος ο Νήσης, κυρίως αυτό όμως το βλέπουμε στο Μέγα Αθανάσιο, σε όλους αυτούς τους πατέρες αντιμετωπίζουν την αίρεση του Αρείου, χρησιμοποιώντας χωρία από την Παλαιά και την Καινή Διαθήκη. Με αυτά τα χωρία, τα οποία ερμήνευαν, ήθελαν να τονίσουν ότι αυτός που εμφανίστηκε στους προφήτες της Παλαιάς Διαθήκης δεν ήταν κτίσμα, ήταν ο άσαρκος λόγος, ο Γιαχβέ. Γιαχβέ στα εβραϊκά είναι η μετοχή του ημί, που σημαίνει ον, ο υπάρχον, και αυτός είναι μες στη δόξα. Έτσι οι προφήτες έβλεπαν αυτόν τον Γιαχβέ, τον ον, τον άσαρκο λόγο, τον Μεγάλης Βουλής Άγγελο. Τον έβλεπαν οι προφήτες μες στη δόξα, μες στο φως, και επομένως εκείνοι, τον οποίον έβλεπαν οι μεγάλοι πατριάρχες, ο Αβραάμ, οι προφήτες, ήταν ο Υιός και Λόγος του Θεού, ο άσαρκος λόγος. Το ερώτημα είναι, αγαπητοί ακροατές, τι έβλεπαν οι θεόπτες? Δεν έβλεπαν πρόσωπο, δηλαδή ο Χριστός σαρκώθηκε κατά των καιρών που ο ίδιος καθόρισε όταν ήρθε το πλήρωμα του χρόνου και προσέλαβε σάρκα. Στην Παλαιά Διαθήκη δεν είχε σάρκα, δεν έβλεπαν πρόσωπο. Τι όμως έβλεπαν? Έβλεπαν τη δόξα, έβλεπαν τη δόξα του Κυρίου. Τι σημαίνει δόξα? Δόξα στα λεξικά λέγεται επί εξωτερικής εμφανίσεως η λαμπρότητα και η φωτεινότητα. Λέμε η δόξα του ηλίου, το φως του ηλίου, η λάμψη του ήλιου, η φωτεινότητα του ήλιου. Αυτή είναι η δόξα. Όταν οι προφήτες έβλεπαν τη δόξα του Θεού, τι είναι αυτή η δόξα? Είναι η άκτιστη ενέργεια του Θεού, η οποία φαίνεται ως φως. Δηλαδή αυτοί που έχουν φτάσει σε μια κατάσταση πνευματική βλέπουν αυτή την τρισύλλια δόξα, την άκτιστη ενέργεια του Θεού ως φως. Αυτό το φως δεν είναι τίποτα άλλο παρά το τριαδικό φως. Δηλαδή, δια του φωτός λόγου έβλεπαν το φως εν το φωτί, που σημαίνει ότι έβλεπαν το φως, τον Θεό δια του φωτός που είναι ο Λόγος, εν το φωτί που είναι το Άγιο Πνεύμα. Αυτή είναι η τρισύλλια θεότητα. Αυτό έβλεπαν οι προφήτες και οι προπάτορες στην Παλαιά Διαθήκη, όπως βέβαια και οι Απόστολοι στην Καινή Διαθήκη, οι οποίοι το έβλεπαν εν τη σαρκή του Χριστού. Ας θυμηθούμε το περίφημο εκείνο χωρίο που είπε ο Απόστολος Φίλιππος, ο μαθητής του Χριστού: «Κύριε, δείξου εμήν τον Πατέρα και αρκεί ημίν». Και εκείνος απάντησε: «Το σνό χρόνο με θυμών ημί, και ουκ εγνωκάς με Φίλιππε, ο ιερακός εμέ, εώρα και τον Πατέρα, και πώς λέγεις δείξου εμήν τον Πατέρα? Ο πιστεύεις ότι εγώ εν το Πατρί και ο Πατήρ εν εμεί εστί?» Επομένως έβλεπαν τη δόξα, το άκτιστο φως του Θεού. Αγαπητοί ακροατές, η εκπομπή μας για σήμερα τελείωσε. Θα συνεχίσουμε την επόμενη εβδομάδα με την ολοκλήρωση του 27ου κεφαλαίου, με τη διαφορά μεταξύ
θεοπτίες προφητών και των Αποστόλων και συνέχεια θα δούμε την προθεωρία για την Παλαιά Διαθήκη. Χαίρετε! Ο Κύριος της δόξης. Μια εκπομπή της Εκκλησιαστικής Ραδιοφωνίας Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος της Ιεράς Μητροπόλεως και Ιστορίας, η οποία μελετά τη θεοπτία και αναλύει χριστοκεντρικά την Παλαιά Διαθήκη. Την εκπομπή επιμελείται ο πρεσβύτερος πατέρας Γεώργιος Ιωσήφιδης.